Σήμερα έχουμε αυτή τη στιγμή τη Μεσσηνία, τον τόπο όπως είχε πει παλιά και ο μεγάλος πρωθυπουργός της χώρας εκεί στα 1880, ο αναμορφωτής της Ελλάδας ο Τρικούπης, ότι και ομπρέλες να φυτέψεις θα καρπίσουν. Αυτή είναι η Καλαμάτα και η Μεσσηνία. Πριν όμως σας παρουσιάσω εδώ τους ομιλητές και μιλήσουμε για το πρωινό της Μεσσηνίας, θα ξανασυνοψίσουμε, γιατί συνέχεια αλλάζει το κοινό, κάποια πράγματα από τα γενικά συμπεράσματα που είχαμε με αυτές τις ομιλίες και αυτές τις συναντήσεις των τοπικών συμφώνων ελληνικού πρωινού. Το πρώτο πράγμα είναι ότι το ελληνικό πρωινό είναι ένα πρόγραμμα που θέλει να εγκαταστήσει στα ξενοδοχεία γεύσεις του τόπου, κάθε τόπου. Άρα δεν είναι ενιαίο, είναι πολλά πρωινά που αντιστοιχούν σε κάθε περιοχή. Δεύτερον, δεν απευθύνεται μόνο στα ξενοδοχεία υψηλού επίπεδου, αλλά όλων των επιπέδων. Χαρακτηριστικά, από την Άξονας ξενοδόχος μας είπε, κύριε Γιώργη, μου λέει, εγώ δεν έχω ούτε ζαγκούτσι, ούτε χορεύτες να χορεύουνε, ούτε γρανίτες στους τοίχους. Έχω όμως ένα πρωινό που τους παίρνω το κεφάλι. Άρα ένα καλό πρωινό είναι ένα συγκριτικό πλεονέκτημα των μικρών ξενοδοχείων απέναντι στα άλλα που έχουν όλα τα άλλα. Τώρα, μια που μιλάμε για επενδύσεις, πολλοί ξενοδόχοι όταν το συζητάμε μας λένε, ρε παιδιά, μα δεν θα στοιχήσει κάπως παραπάνω? Η απάντηση είναι ότι τα χρήματα που επενδύονται στην προβολή των ελληνικών προϊόντων δεν είναι κόστος, αλλά είναι επένδυση. Επενδύουμε στην εικόνα της περιοχής, επενδύουμε στην οικονομία της περιοχής. Όπως επενδύεις όταν κάνεις μια διαφήμιση στην τηλεόραση, στο διαδίκτυο, όπως επενδύεις για να πας σε ένα ταξίδι σε έναν τόπο για να προβάλλεις τον τόπο σου, αντίστοιχα επενδύεις στο να δείχνεις τη γαστρονομική εικόνα του τόπου σου. Άλλωστε, ο ανταγωνισμός δεν γίνεται σε επίπεδο φτύνιας, γιατί υπάρχουν χώρες πιο φτηνές από εμάς, αλλά ο ανταγωνισμός γίνεται στο επίπεδο καλής σχέσης της αξίας με το κόστος. Αυτό που θέλουμε από τα προϊόντα, από τις γεύσεις, από τη γαστρονομία, από το ελληνικό πρωινό, είναι ότι μέσα από τη γεύση να περάσουμε στο προϊόν, στους παραγωγούς, στους ανθρώπους, στα τοπία. Κάθε προϊόν να μας συνδέει και με ένα τοπίο. Έτσι και το προϊόν αποκτά σημασία και το τοπίο αποκτά και μια γευστική διάσταση. Αυτά τα γενικά. Ας πάμε τώρα στο ειδικό. Μιλήσαμε για την Σαντορίνη, το πώς ένας τόπος που καταστράφηκε υλικά πριν 40 χρόνια, 50 χρόνια, δεν είχε μείνει τίποτα, πώς σε 50 χρόνια ξαναφτιάχτηκε. Ξαναφτιάχτηκε γιατί ο άειλος πολιτισμός, η άειλη, ό,τι άλλο υπήρχε που ήταν η ψυχή, η τεχνογνωσία των ανθρώπων και η φύση, αυτά όλα ξαναλειτουργήσανε και σήμερα η Σαντορίνη είναι ο πρώτος γαστρονομικός προορισμός της Ελλάδας. Κάτι παρόμοιο πρέπει να συμβαίνει και με τη Μεσσηνία. Και η Καλαμάτα, αν θυμάστε, πριν από κάποιο καιρό,